Και γεια σας μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και σήμερα θα παίξουμε το FNAF 1 και θα προσπαθήσουμε να τερματίσουμε και τις 5 μέρες σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Κάτι το οποίο θα είναι πάρα πολύ απίθανο επειδή δεν το έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Ναι, αυτό θα πάει πάρα πολύ καλά. Αλλά τέλος πάντων, ένα like, ένα subscribe είναι δωρεάν. Πάμε να συνεχίσουμε στο βίντεο. Επίσης, πριν ξεκινήσω το βίντεο, τσέκαρε μία αυτό εδώ πέρα. Hey, y'all, come look at this. I know you hear me. I know you hear me call. Επίσης, ένα γρήγορο shoutout στον SG Sidejan, όπου πήρα την ιδέα για αυτό το βίντεο και αυτός την πήρε από το Minings. So, ένα γρήγορο shoutout στους δύο, κάτσε να subscribe. Πολύ ωραίο YouTuber, τους βλέπω. Πάμε να στο βίντεο. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Το βίντεο τραβάω 11 Ιανουαρίου. 11 Ιανουαρίου ανέβασα και το πρώτο μου βίντεο. Πα δεν το έχεις, δεν πήγαινε τσεκαρέτο. Θα το βάλουμε εδώ πέρα. Περιμένουμε τώρα. Sorry που το έκοψα, απλά όλη την ώρα έκανα απλά αυτό, δείτε. Βατανό. Και ποιος πραγματικά αντέχει 3 λεπτά να ακούει αυτό τον ήχο. Εντάξει όμως, κιόλας έπρεπε. Α, ναι. Το παράκανα μάλλον. Sorry μάγκες, sorry. Εντάξει, συγγνώμη, είπα sorry ρε μάγκες. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Αχ, μάγκες, GG. Πάμε γρήγορα στη δεύτερη ημέρα. Πάμε στη δεύτερη ημέρα. Εύκολο. Επίσης να διευκρινίσω ότι για κάποιο λόγο στη τρίτη και στη τέταρτη μέρα, επί τη τέταρτη μέρα, δεν ακούγομαι για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Να το, ας πούμε τώρα κάνω εδώ πέρα μιλάω, αλλά για κάποιο λόγο δεν ακούγομαι, δεν ξέρω το γιατί. Θα προσπαθήσω σε κάποια στιγμή να εξηγήσω τι γινόταν, ας πούμε εδώ πέρα απλά το έκανα επειδή βαριόμουν αυτό. Μου σπάσει τα νεύρα. Αν νομίζω ότι μίλησα ρε μαλάκα, ήταν ο Φρέντ. Οκ. Ναι μάγκες. Σκάσε, ναι. Ναι, τέλος πάντων εκεί πέρα δεν μίλαγα. Και έκανα πάλι αυτή τη μαλακία εδώ. Δεν ξέρω γιατί, αλήθεια. Δείτε το για τη δεύτερη μέρα, θα βάλω κανένα μήνυμα κάπου εκεί πέρα μέσα. Απλά δεν ακουγόμουν ούτε στη τρίτη και ούτε στη τέταρτη. Όπου μεταξύ μας τώρα ένα spoiler, στη τέταρτη ξαναπέθανα και χρειάστηκε να ξαναπαίξω, αλλά μετά ακουγόμουν. Οπότε πηγαίνετε και δείτε το επόμενο. Όσοι θέλετε, εδώ πέρα θα βάλω λίγο τα highlights, δεν θα βάλω όλη τη μέρα και από τις άλλες, επειδή πολύ ακουγόμουν. So, σκάσε. Μπράβο. Παίζει με τα νεύρα μου, Ωραία, μπράβο. Λοιπόν, μάγκες, πάει και η δεύτερη μέρα, δεν έχει τίποτα wow, απλά ο Μπόνι από εκείνη τη στιγμή και μετά μου έχει απλά. Πάμε στη τρίτη μέρα, όπου ούτε όπως σας είπα εδώ πέρα ακουγόμουν. Αλλά θα βάλω πάλι τα highlights, η τέταρτη όμως μέρα και μετά, μάγκες, από τη στιγμή που ακούγομαι έχει γίνει πάρα πολύ ωραία και ξεχωριστή. Εδώ πέρα από το να βάλω τα highlights είπα να το αφήσω 10 times speed. Και εδώ πέρα τώρα είναι 0 μπαταρία για σου τσίκα. Κλείνουν τα φώτα. Μάλλον έχω πεθάνει μάγκες. I'm sorry. Oh, it's me, γεια σου, it's me. Και το ξέρω και εγώ είμαι αυτός. It's me. It's me, Mario. Και Freddy Φρούντο. GG μάγκες. GG. Τρίτη μέρα σερί. Τέλεια. Πάμε γρήγορα στη τέταρτη νύχτα.
Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen. Ξανά να παίξουμε τη μέρα 4. Πιστεύω το έχουμε κατά βάθος. Πολύ βαθιά μέσα μας. Το θέμα είναι τώρα να κερδίσουμε. Πιστεύω το έχουμε. Ωραία, μέρα 4 πάλι. Είμαστε εδώ πέρα στο Foxy. Να ελέγχουμε και το Freddy. Έφυγε η τσίκα. Oh, hey. Hey, wow, day 4. Τέλεια. Εδώ πέρα είναι ακόμα η τσίκα, τέλεια. Ω, το έχουμε, πάμε λίγο δυνατά. Γεια σου, πολύ αγαπημένη μου φίλη Τσίκα. Καλώς όρισες στα Wrestling. Μάμα μία πιτσαρία. Ωραία φάτσα. Λοιπόν, αν πάμε 85 battery percent, we are gonna be very good. Very, very good. Έχω κριντσάρει τη ζωή μου με αυτά που βλέπω βοήθεια. Πάμε λίγο. Καταλαβαίνω γιατί δίνω ότι χρησιμοποιούμε μπαταρία, τι όποτε τη χρησιμοποιούμε καν. 85 μπαταρία με μία η ώρα μάλλα κάνετε τώρα. Α, η τσίκα εκεί πέρα είναι ακόμα. Λοιπόν, αν πάμε τώρα 70, είμαστε good. Θέλω να πω. Ο Χριστός και Παναγία. Τι είναι αυτό, μαλάκα.
Οκ. Πρέπει να ελέγχουμε και το Freddy αυτή τη στιγμή. 2 η ώρα μαλάκα. Πάλι 70% μπαταρία ακριβώς. Οκ, έφυγε ο Freddy. Μαλάκα, τον έλεγχα συνέχεια το Freddy. Πήγε. Σοβομπόνι είναι εκεί πέρα. Μαλάκα, περάσαμε το συσκευή μπαταρία. 55 μπαταρία τώρα. Οκ. Οκ. Νάτος ο Freddy, τέλειο. Νάτος ξανά. Yeah. So, 50 μπαταρία να πάμε τώρα. Οκ, είναι ακόμα εδώ, είναι εδώ. Τέλειο. Τέλεια. Σίγουρα είναι εκεί πέρα πάλι. 51, κάνουμε οικονομία μαλάκα, είναι τα 100 μπαταρία. Πάμε λίγο. Οκ, το παίρνει λοιπόν. Με το που είδα τις κάμερες ήμουν σίγουρος μαλάκα. Αν από 50 εδώ πρέπει να πάμε 35. Μαλάκα δεν το βλέπω. Οκ. Οκ, έχουμε χάσει πολύ την μπαταρία τώρα. Τώρα τσεκά. Ωραία. Νομίζω ότι έφυγε μάλλον. Sorry που δεν μιλάω και πάρα πολλά πράγματα. Μόνο τρεχαντάρω. Για ακόμα παίκτης φίλο μου. Αχ, 15 μπαταρία, 10. 5 η ώρα, 13 μπαταρία. Δεν είναι και άσχημο. Οκ, επίδη φοβή. Οκ, μάγκη, μπορεί να πεθάνουμε και μπορεί και να κερδίσουμε. Κλείς παιχνίδι. Ναι ρε φίλε. Ναι. Ναι. Μαλάκα τρεχάντα τη ζωή μου. Ωρε φίλε. Night 5. Εδώ πέρα τώρα. Πρέπει να κάνουμε και καλή οικονομία γάμο. Δείτε 99, 98 τώρα. Έτσι. Έτσι και περάσουμε. Πόσο χανθεί έτσι πέρα. Μπορεί να φέρουμε καλά. Οκ. Μία η ώρα 80 μπαταρία. Έπαιρνα μέσα 85 κανονικά, αλλά είναι μας έχει γαμίσει. Οκ. This is good, I guess. Μαλάκα. Ανακλαστικά σε αυτό. Οκ, καλό αυτό. Πόνοι που είναι. Λάθος. Του κάνει κίνηση τώρα. Μου έχω τερατό μου μέσα. Ωρε μαλάκα, πώς μου ήρθε η τσίκα. Αν πάλι. Μαλάκα, πώς κερδίζω κάθε τη μέρα 5.
please. Μαλάκα, οκ, είμαστε καλά στην πατέρα και είναι 1 η ώρα. Δώσε να δείτε, μπορώ να τσεκάρω το Freddy, επειδή έχω ξοφύγει σχεδόν όλα. Οκ, ξέρεις τι, Fox, τώρα φύγει. Σήξε με μπαταρία. Έτσι μη. Τέλεια, καλά πάει αυτό. Ναι μαλάκα, πού είπες εσύ τώρα? Σε τσέκαρα και δεν είσαι πουθενά. Παιδιά, έκανα το edit. Δεν περίμενα το jump scare από το Freddy. Και με το που γίνεται εδώ πέρα το jump scare χέστηκα τόσο πολύ πάνω μου. Μαλάκα, δεν το περίμενα. Καθόλου. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Πάμε. Είπα πάμε. Όχι μάντιγκες, είδα ένα tutorial. Ελπίζω να λειτουργήσει. Μπορώ του έμεινε και 10 μπαταρία κιόλας και μου κάνει εντύπωση. Είναι και καλά ότι με το που ξεκινάμε τσεκάρουμε έτσι εδώ φώτα. Εδώ φώτα. Έτσι ώστε να μην φύγει ο Freddy. Και λέει και καλά ότι δεν θα φύγει ούτε και ο Fox. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει. Και θα δείτε θα μου φύγει ήδη. Όχι, δεν έχει φύγει ο Freddy. Μαλάκα! Φοβάμαι στα περπόδια με ένα μερόνο. Δηλαδή το όμως θα μόρφει ο Fox, είμαι σίγουρος. Τι μαλακή έκανα. Και καλά τι έτσι ο Fox δεν μπορεί να έρθει. Εδώ και κάτι που δεν κατάλαβα. Τι αφού έχω ανοιχτές τις κάμερες, αλλά... Και καλά πρέπει να τσεκάρω μόνο το Pirate. Ναι μαγιές, σας εξηγώ εγώ μια το tutorial. Επειδή ήμουν ηλίθιος εκείνη τη στιγμή και δεν μπορούσα να το εξηγήσω, είχα δει ένα tutorial που έλεγε ότι συνέχεια πρέπει να ανοίγω το φως, να βλέπω την πρώτη κάμερα, δηλαδή την 1α, για να τσεκάρω τον Freddy και μετά να ανοίγω το άλλο φως και να το επαναλαμβάνω αυτό το πράγμα. Επειδή από ό,τι ανακάλυψα μετά από μια πολύ σύντομη έρευνα, όταν ανοίγω τις κάμερες γενικά ο Fox δεν περνάει, δεν είναι αναγκαστικό να κοιτάω το Pirate, οπότε αν το κάνω αυτό συνέχεια ο Fox δεν θα είναι κοντά μου και δεν μπορεί να φεύγει εύκολα. Αλλά υπάρχει και ένα αρνητικό. Αν ο Fox είναι πάρα πολύ γρήγορος εκείνη τη στιγμή και έχει πιο μεγάλες πιθανότητες έτσι ώστε να εμφανιστεί σε σένα, δεν θα μπορείς να το τσεκάρεις επειδή θα τσεκάρεις το Freddy. Και μάλλον μπορεί να πεθάνεις από αυτό. Αλλά εγώ, σαν ηλίθιος όπου είμαι, και είπα να το δοκιμάσω. Ο Fox είναι αλήθεια, δεν τον τσέκαρα και θα δούμε στο βίντεο τι έγινε. Δεν σας κάνω spoiler, έτσι ώστε να μην μου λέτε και κάτι. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Εννοείται ότι ήμουν κιόλας λίγο κουρασμένος επειδή το βίντεο εσείς θα το δείτε περίπου κάνα 20 λεπτά, 25 λεπτά. Ενώ εγώ έπαιζα... Πόσο έπαιζα, είχα παίξει κάνα 2 ώρο. Επειδή αν το ένα μάτσι κρατάει περίπου κάνα 20 λεπτό πες max. Είχα παίξει πάρα πολλά. Και μερικά έτσι ώστε να τα κόψω κιόλας στο edit και τα λοιπά. Το edit αυτή τη στιγμή έχει φάει μια μέρα. Αυτή τη στιγμή που το κάνω το edit είναι 14 Ιανουαρίου. Μερικό το είχα κάνει στις 12, λίγο στις 13 και τώρα κάνω στις 14. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Γεια σου. Welcome to the club. Μην έτσι. Οκ.
Τι είναι πιο ωραίος. Από τσίκα. 21 μπαταρία, 5 η ώρα, μαλάκα, πάμε λίγο. Αν είχα περιόρισμα τώρα και απλά κλειστές τις πόρτες, ωραία. Πάμε εδώ. Μαλάκης παίζει να κερδίσουν. Μα έχω κάνει και σταυροκόδιλες και έχω ξανακερδίσει πολλές φορές. Άμα ήξερα ρε φίλα στο Games να παίζουν το Game Box. Τρία μπαταρία. Γεια. Έφυγε κιόλας, δηλαδή. 0 μπαταρία. Οκ, μάγκες δεν γίναμε, το κερδίσαμε. Τόση ώρα, 5 η ώρα. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. €120 μόνο. Επίσης δεν με λένε Mike, με λένε Rulu X. Να που είπα και κάτι επιτέλους σε αυτό το βίντεο. Και κοιτάξτε, με το που ακούσετε αυτόν εδώ πέρα τον ήχο, θα αλλάξει το όνομα από Mike σε Rulu X. Δείτε. 1, 2, 3. Βλέπετε. Άλλαξε. Δεν με λένε Mike, με λένε Rulu X. Welcome to the club, my friend. Οκ, κριντζάρα τη ζωή μου. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Oh, μαλάκα, thank you. Thank you. Skin next photo, δεν είναι σure. Thank you very much. Τι είναι αυτό εδώ? Τι είναι αυτό? Ήρθε η ώρα για το 10 times σπίτι, κυρίες και κύριοι. Επειδή έκανα την ίδια ακριβώς στρατηγική, δεν μου επιτέθηκε ούτε η Τσίκα, λέω, δεν μου επιτέθηκε ούτε ο Φόξι, ούτε ο Φρέντι, μόνο η Τσίκα και ο Μπόνι που μπορούσα να τους αντιμετωπίζω πάρα πολύ εύκολα. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Έφυγε κιόλας, ωραίο δεν μαλάκα μπορεί. Καλά σε έβριζα, αλλά τώρα πέρα σε είπα. Όλους σας είπα, επειδή... Μαλάκα τελείωσα και μου μείνε και μπαταρία. Ωραία μαλάκα. Employee of the month, thank you. Μαλάκα, άντεξα μια μέρα και πήρα ακόμα πληστή σετ. Ναι! Ναι! Wow. Ωραία μαλάκες, έχουμε και custom night. Αυτό θα είναι σε νέο επεισόδιο, εννοείται. Θα μπουνε όλοι. Ω μάγκες, έφεραμε και custom night. Σε ένα άλλο επεισόδιο εννοείται, όχι σε αυτό. Θα μπουνε όλοι οι 20 και θα κάνουμε το 4-20 challenge. Ανάλογα. Επειδή στο προηγούμενο βίντεο πήραμε πάνω από ένα subscriber, σε αυτό το βίντεο τώρα θέλω να πάρουμε 5 ολόκληρους subscriber μάγκες και το κάνω αυτό εδώ πέρα. Έχω φάει φαγό. Κατάφερα, άντεξα.
Το μόνο που μου λείπει είναι αυτό εδώ πέρα. Γι' αυτό 5 ολόκληρους subscribers, κάνε ένα like, ένα comment αν σου άρεσε το βίντεο. Και τα λέμε μάλλον στο επόμενο βίντεο, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι άλλο FNAF, μπορεί να είναι το 420. Ανάλογα με το πώς θα τα πάτε εσείς. Adios amigos. Bye.